ξέρετε το θρύλο. Προστατεύω τους αθώους. Όλα τα χρωστάμε σε αυτόν. Και από την ανδρεία και ευγενή αναζήτηση της δικαιοσύνης, τίποτα δεν θα με αποσπάσει. Φέτος, παράνομοι δολοφόνοι ανακάλυψαν μια αρχαία δύναμη. Με αυτήν μπορούν να καταστρέψουν τον κόσμο. Γάτε, θα βοηθήσεις. Δεν έχουμε καιρό. Θα το κάνω. Γάτε! Χάμπτη Αλεξάνδερ Ντάμπτη. Θα τη χρειαστούμε. Είναι η Κίτη ελαφροπατούσα. Θα σε κλέψω και ούτε που θα το πάρεις χαμπάρι. Είναι κακιά γατούλα. Όταν ο κόσμος κινδυνεύει, μόνο ένας ήρωας Πρόσεχε, γάτε! έχει τα κότσια. Όχι! Ματανάτσος. Και αξίζει τις πότες του. Πολλοί τα ακούνε για αρσενικό, δεν νομίζεις? 7 ψυχές. Συλλάβατε τους! Έχεις ιδέα τι κάνουν στα αυγά στη φυλακή? Να το ξέρεις. Θα μας κάνει χτυπητούς. Ένα πεπρωμένο. Το όνομα μου θα γινόταν Θρύλος. Γάτος Σπυρουνάτος από την DreamWorks.